Όχι, έχασα το τουμπλέ. Μπράβο ρε αγόρι, μπράβο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Όχι, πήρα τη δύσκολη. Όχι, όχι. Αλλά φλόρικο. Έλα Ριον, έλα. Έλα αγόρι μου, έλα, μπράβο. Μπράβο Αριον, έλα. Έλα Ριον, έλα. Έλα Ριον, έλα, μπράβο. Έλα εδώ, έλα Ριον. Αριον, έλα αγόρι μου, έλα. Έλα Ριον, έλα, μπράβο. Έλα Ριον, έλα, μην το σκέφτεσαι πολύ, έλα. Εδώ βρε παπάρα. Θα μας φύγει.